ξεκινάω, συνεχίζω. Έχει αρχίσει χρονιά από πίσω. Εγώ μπερδεύω το μισθό. Δεν με νοιάζει να το λύσω. Δεν με νοιάζει αν πονάει. Θα τα ακούσω πριν το κλείσω. Για τις 2 βραδιές του χρόνου που ψάχνω κάπου να ακουμπήσω. Εδώ μιλάμε ακόμα τρίκια. Μεγαλώνουμε, γυαλάζουμε. Μόνοι κρατάμε σπίτια. Άλλοι σκέφτονται το μέλλον. Άλλοι ρεύματα και νίκια. Ρίο ντε Τζανέιρο ή αλλιώς ο ποταμός του Ιανουαρίου. Μια πόλη που δεν κοιμάται ποτέ. Η πρωτεύουσα του καρναβαλιού, τη σάμπα και των καλήγραμμων κορμιών. Esse samba que é misto de maracatu, é samba de preto velho, samba de preto tu, mas que nada, um samba como esse tão legal. Οι ακτές του Ρίο, σε συνδυασμό με τον μονίμως καλοκαιρινό ουρανό, συνδυάζουν μια τέλεια πόλη που οι νέοι ξοδεύουν το χρόνο τους στις απέραντες παραλίες, παίζοντας βόλεϊ, ποδόσφαιρο και διασκεδάζοντας με κοκτέιλ δίπλα στο κύμα. Oba, oba, oba. Αυτή ήταν η όμορφη πλευρά του Ρίο. Γιατί λίγα χιλιόμετρα πιο πέρα υπάρχει το Ρίο της φτώχειας, της εγκληματικότητας και του καθημερινού αγώνα που δίνουν οι Βραζιλιάνοι για να επιβιώσουν. Άνθρωποι που έτυχε να γεννηθούν λίγα τετράγωνα μακριά από τον πλούτο και τη κλειδί κοιμούνται στον δρόμο, σαν ξεχασμένα παράστα που απλώς η κοινωνία περιμένει να έρθει το τέλος τους. Τα νέα παιδιά δεν έχουν τις ανέσεις για μια όμορφη ζωή και δίνουν τη δική τους μάχη καθημερινά για να ξεφύγουν από τις φτωχογειτονιές και τις φαβέλες. Κάθε φορά που σκάνε πυροτεχνήματα έξω από μια φαβέλα, σημαίνει ότι ήρθαν τα ναρκωτικά ή ότι έφτασε η αστυνομία. Συμμορία, όπλα, βία και εγκληματικότητα είναι τα στοιχεία που βασιλεύουν στις φτωχογειτονιές του Ρίο. Κάπου μέσα σε όλη αυτή την παράνοια και τη φτώχεια υπάρχουν οι Βραζιλιάνοι που αντιστέκονται και δίνουν το δικό τους αγώνα για να μεγαλώσουν τα παιδιά τους σε έναν καλύτερο κόσμο. Ένας από αυτούς είναι και ο Ζούλιο Σέζαρ. Ένας άνθρωπος που μέσα από τον Brazilian Jiu-Jitsu κάνει τη δική του προσπάθεια να απεγκλωβίσει τους νέους από τις φαβέλες. Να βγάλει αθλητές που πρώτα απ' όλα γίνονται σωστοί άνθρωποι και μετά πρωταθλητές. Ο Ζούλιο είναι δάσκαλος του Γιώργου στο Brazilian Jiu-Jitsu και ο άνθρωπος που τον ενέπνευσε όσο τίποτα για να αφιερωθεί στο άθλημα και να φέρει παγκόσμιες διακρίσεις στη χώρα μας. Αφήνω τον εαυτό μου να ακολουθήσει τον Γιώργο σε κάθε του βήμα και ανυπομονώ να φτάσω στη σχολή και να γνωρίσω από κοντά όλη την ομάδα της GF Team και να μάθω την ιστορία της. Maestro. Hi, good. So happy to see you. See you. I'm good. This is George, my friend. Nice to meet you. How are you, Master? I'm good, and you? Everything changed from the last time. Yeah. Your English better. I'm sorry. Yeah, it's okay, it's okay. Our Portuguese the same. Portuguese. Good though. Hey, brother. It's George,
Good American is one of the best fighters in the world. It's our honor that we will be here. I heard so many things from George about Master Julio. I'm very thankful that he accepted us in their school, in his school. Was. Thank you. Thank you, Master, for everything. Obrigado. De nada. Eu sou Júlio César Pereira, dos professores da GFX. Eu tenho 55 anos, iniciei jiu-jitsu em 1974 e depois, no ano de 96, fui para a Universidade de Gama Filho e em 2008 montamos a GFX. Onde você tava, com quem tava, onde foi? Não imaginava que o tempo de e nunca parado ligado na onde que vou. Observando lugares que tô e percebi que o morreu. Eles vem descendo a ladeira, os nomes chegou, meio pá de primeiro. Fica ligado que o clima tá agitado. My name is Gutenberg Pereira. I'm 26 years old. I'm from Salvador, Bahia. So I started 15 years old. I had a panic syndrome and I went to like a bunch of sessions of psychologists and they advised me to start like practicing jiu-jitsu. So then I fell in love quickly. I kind of got better from my issue and I started like fell in love and doing this for a living. This is a project, literally trying to take the kids out of the streets, that the good way to leave it's not crime, it's not be part of a gang, it's be part of our gang, jiu-jitsu gang, you know. It's a beautiful like attitude that he has to put a project in the favela. Onde você tava, com quem tava, onde foi? Não imaginava que a quebrada já molhou. Por que vida não dá boia? Por que vida Είχα τη χαρά να γνωρίσω από κοντά το μέντορα και προπονητή του Γιώργου, τον Ζούλιο Σέζαρ. Πραγματικά ένας άνθρωπος πολύ ταπεινός, διδάσκει την τέχνη του Brazilian Jiu-Jitsu μέσα από την ψυχή του. Βοηθάει παιδιά και δίνει όλο τον εαυτό σε αυτή τη σχολή και στο πώς μπορεί να κάνει καλύτερους αθλητές, αλλά και συγχρόνως να βγάλει καλύτερους άνθρωπους στην κοινωνία. Ο Master Julio μπήκε στη ζωή μου σε μια φάση προσωπικής απογοήτευσης από το χώρο των πολεμικών τεχνών. Μετά την πρώτη μας συνάντηση πήρα το αεροπλάνο, πήγα στη Βραζιλία που προπονήθηκα, ίδρωσα, έμεινα μέσα στη σχολή με αποτέλεσμα να κερδίσω την εμπιστοσύνη του και να πάρω το χρήσμα του να προπονώ στην Ελλάδα κάτω από το όνομά του και το όνομα της GF Team, δίνοντάς μου την ευκαιρία να περνάω στους μαθητές μου τη φιλοσοφία του εντός και εκτός των αγωνιστικών χώρων. A vida não dá voz, mosca já foi, se perdeu no moi quando ele acertou, porque não se ligou que a quebrada já molhou. My name is Jaime Soares Canuto. I have 31 years old. I trained since I was 13 years old. Honestly, like it's not easy, you know. So you have to believe in yourself, and for sure you have to work very hard. Το βραζιλιάνικο Jiu-Jitsu είναι μια πολεμική τέχνη που οι ρίζες της βρίσκονται στην Ιαπωνία και στο Gundogan Judo, με ιδρυτή τον Τσιγκόρο Κάνο. Η γέννηση του Brazilian Jiu-Jitsu πραγματοποιήθηκε όταν ο Μαέντα, ένας Ιαπωνέζος αξιωματούχος, βρέθηκε στη Βραζιλία και έκανε γνωστή την τέχνη του Judo σε μαχητές όπως ο Λουίς Φράνκα και η αδερφή Γκρέσιε, που το εξέλιξαν στην πολεμική τέχνη του Brazilian Jiu-Jitsu. Να βρούμε φίλια σου, το ένα το άλλο και με αυτά εδώ τα γυρίσεις. Μεγάλη μου τιμή να έρθω και να κάνω προπόνηση στη GF Team κάτω από τις οδηγίες του δάσκαλου Κατσινόπουλου και του Master Julio César. Μια πολεμική τέχνη που θέλει τρομερή αυτοσυγκέντρωση, δύναμη, πείσμα, αντοχή. Νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να κάνω πράξη τα λόγια μου και να αρχίσω να προπονούμε στο Brazilian και όχι να το κάνω όπως το έχω κάνει 2-3 φορές παραδοσιακά στο γυμναστήριο του Γιώργου.
Ένα διάλειμμα για φαγητό είναι μέρος του προγράμματος για την ομάδα της GF Team. Δίπλα ακριβώς, στη φτωχογειτονιά του Μέγερη, όπου βρίσκεται η σχολή, θα βρεις πολλά μαγαζάκια που μπορεί να φας κάτι γρήγορο στο διάλειμμά σου. Καταρχάς θέλω να πω ότι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ στο να συνεννοηθούμε. Έχω μάθει 3 λέξεις. Η μία είναι ομπρεγκάντο, ευχαριστώ. Η άλλη είναι bom dia, καλημέρα. Aquí, εδώ που το λέω συνέχεια σε όλους τους ταξιδίδες. Και έχουμε μια πολύ σημαντική στιγμή αυτή τη στιγμή. Έχουμε παραγγείλει ασαΐ, παραδοσιακό φρούτο των Βραζιλιάνων, το οποίο το κάνουν κάπως από ποτό. Ένα ισχυρό αντιοξυδοτικό, ναι, τύπου berry, το οποίο προέρχεται από το Αμαζόνιο και συγκεκριμένα εδώ που ήρθαμε να φάμε, τρώει όλη η ομάδα μετά τις προπονήσεις. Είναι άρα και εγώ που ανήκω στην ομάδα, ήρθα εδώ να φάω. Είσαι πια ο influencer της GF Team. Ο influencer, ambassador, ζεσουή, τα πάντα είσαι. Πάρε. Γρανόλα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό εδώ είναι το ασαΐ. Το ασαΐ είναι το παραδοσιακό αντοξυδοτικό φρούτο, το οποίο με λίγα λόγια δεν μπορώ να πω θα παίξει μπιπ. Μαμάρι. Για να έχουμε μια ολοκληρωμένη άποψη, αποφασίσαμε να περάσουμε μια νύχτα μέσα στη σχολή και να γνωρίσουμε τα παιδιά που φιλοξενεί ο Ζούλιο μέσα στο γυμναστήριο. Faço jiu-jitsu há 4 anos e 8 meses. Vim pra cá, pra academia, moro aqui uns 3 meses, para poder treinar intensivo, porque lá onde eu moro eu só treinava 2 vezes na semana. Então eu vim fazer esse esforço para estar longe da família, dos amigos, mas pelo jiu-jitsu, porque é uma coisa que eu amo. Ο Γιάννης και ο Μίτσος είναι δύο παιδιά που ασχολούνται με τον Brazilian Jiu-Jitsu αρκετό καιρό. Ήταν μια πρώτη τάξης ευκαιρία να αφήσουν τις κάμερες και να προπονηθούν κάτω από τις οδηγίες του Γιώργου. Εκεί τους περίμενε μια έκπληξη. Ο Γιώργος κανόνισε να πάρουν τα πρώτα stripes στη ζώνη τους. Τα stripes είναι μια μορφή αναγνώρισης προόδου και δεξιοτήτων που κατέχεις και μπαίνει με μια λευκή γραμμή πάνω στη ζώνη σου. Η παράδοση λέει ότι όταν ένας αθλητής του Brazilian Jiu-Jitsu αναβαθμίζεται, περνάει μια διαδικασία. Αυτή του χτυπήματος με τη ζώνη στην πλάτη.
σημάδια είναι προσωρινά στο δέρμα, αλλά η αναγνώριση που δέχεσαι από το άθλημα σίγουρα σου μένει για πάντα όσο πιο γλυκός πόνος για τους κόπους σου. Αυτό ήτανε. Προπονηθήκαμε, κουραστήκαμε, είδαμε τη σχολή G15 του αγαπημένου μας δάσκαλου του Γιώργου, πήρε και τα stripes, πήραν και τα παιδιά τα stripes, συγχαρητήρια παιδιά. Από μένα σας βγάζω το καπέλο. Ναι, συγχαρητήρια και στους δύο, γιατί δεν βλέπεις συχνά έναν Έλληνα ή ακόμα και έναν Ευρωπαίο να παίρνει κάποιο stripe μέσα στην G15. Τελειώσαμε και είμαστε έτοιμοι να πάμε να δούμε τι έχει στήσει ο Ζούλιο Σέζαρ σε μια φαβέλα. Ένα project που είναι για μικρά παιδιά, τα οποία προπονούνται καθημερινά με έναν και μόνο γνώμονα. Να γίνουν αθλητές, επαγγελματίες του Brazilian Jiu-Jitsu ή να βρουν μια διέξοδο στη ζωή τους γενικότερα. Αφήνουμε τη σχολή και κατευθυνόμαστε προς το project που έχει στήσει ο Ζούλιο σε μια φαβέλα. Ο Ζούλιο μας περιμένει στην είσοδο για να μας συνοδεύσει στη σχολή. Σε κάποιες είναι σχεδόν ακατόρθωτο να μπεις με μια κάμερα και να αρχίσεις να βιντεοσκοπείς. Τον Ζούλιο όμως τον σέβονται στις περισσότερες συμμορίες, γιατί ξέρουν ότι κάνει τεράστιο έργο στις φαβέλες. A proposta do trabalho é ajudar as crianças a oportunizar através do esporte, direcionar na vida deles de cada um. Se for para o jiu-jitsu, legal, ou se for pegar um outro caminho da vida, mas a gente poder proporcionar, direcionar essa criança para a vida dela. As crianças aqui têm poucas oportunidades, né? E através do esporte a gente consegue ajudar essa criança a ter uma vida diferente, entendeu? Ter mais oportunidade para poder conquistar outros espaços que não seja só aqui no Rio de Janeiro. Essa é a nossa missão principal, tentar resgatar, tirar das drogas, tirar do caminhos errados e tentar direcionar para o caminho certo. Esse é o nosso objetivo.
dar uma oportunidade melhor para cada criança dessa aqui. Now we are ready to training with kids. How many kids we have? 300. 300? Oh. Hello! Me and amigo George, Grecia. Grecia. Obrigado. Okay, let's training. Το Brazilian Jiu-Jitsu επικεντρώνεται στη μάχη στο έδαφος εκτός από τις τεχνικές ρήψεις που διδάσκονται. Δεν υπάρχουν χτυπήματα και λακτίσματα, αλλά χρησιμοποιούνται κλειδώματα σε αρθρώσεις σε όλο το σώμα και τεχνικές πνιγμού. Meu nome é Douglas Gentil, então eu trabalho com faixa preta do mestre Júlio, que é o Denilson Pimenta, e através dele, né, que aprendeu com o Júlio, eu acredito tudo ao Júlio, na verdade, porque se o Júlio não tivesse ensinado a ele, eu não teria aprendido também, né? Então, o crédito todo é dele. Bora. Κανόνισε, σε βλέπω χωρίς χέρι. Προσχέει το χέρι σου να το πάρεις στο ξυλώσει. Εντάξει, είναι σταμάτητος ο μικρός, έτσι. Γρήγορος. Meu nome é Kaique, eu tenho 10 anos, vou fazer 11 em novembro. Eu pratico jiu-jitsu de segunda a sexta e meu mestre é uma pessoa muito boa para mim. Sem ele hoje eu não estaria aqui e a equipe também me ajuda muito. Meu nome é Eric da Costa Salustino, tenho 10 anos. Escolher, não tinha nenhum intuito nisso. Foi minha mãe que trouxe a primeira vez, conheci o mestre e quis esse esporte mesmo, porque não fazia nada, só escola. Então eu quis uma coisa para passar meu tempo, que eu ficava só mexendo no telefone, então eu queria passar um tempo fazendo alguma coisa. Meu nome é Rihanna, eu tenho 8. Eu quero me tornar uma médica. Meu nome é Enzo, eu tenho 8. Eu quero ser policial. Meu nome é Vivana e eu tenho 15 anos. Cara, meu sonho dentro do jiu-jitsu é ter todos os títulos em todas as faixas. Peso absoluto, campeã europeia, brasileira, pan-americana, mundial. E eu quero me tornar uma atleta profissional no jiu-jitsu. Cara, pelo mestre ser meu pai, tem um significado muito importante na minha vida. Que quando ele se for, eu vou ser dona disso tudo aqui. E sei, é um significado muito especial que eu não consigo explicar. Eu só espero que quando ele se for, que eu espero que esse dia seja muito longe,
eu consiga liderar isso tudo como ele lidera. Είναι η τρίτη φορά που επισκέφτομαι ένα social project του Master Julio. Κάθε φορά που μπαίνω σε ένα τέτοιο χώρο, μου υπενθυμίζω πως το Brazilian Jiu-Jitsu δεν είναι απλά ένα άθλημα ή μια πολεμική τέχνη, αλλά είναι τρόπος ζωής. Μακάρι να μου δοθεί ευκαιρία να πραγματοποιήσω κάποια στιγμή κάτι παρόμοιο πίσω στην Ελλάδα. Αυτό που κατάλαβα σήμερα παρακολουθώντας το project του Julio César είναι ότι οι Βραζιλιάνοι αντιστέκονται. Δεν παραδίδουν τα όπλα. Ψάχνουν να βρουν διέξοδο, να λιτώσουν τις φαβέλες, τη φτώχεια και την εγκληματικότητα. 300 παιδάκια σαν ένα γυμναστήριο, λες και είναι κρυφό σχολείο. Από κάτω ακριβώς φαβέλες, ένας πιτσιρικάς σε ένα μηχανάκι κρατάει ένα όπλο, σαν να είναι σε Σκοπιά. Και είναι σοκαριστική εικόνα να βλέπεις ένα 17χρονο με ένα όπλο στα χέρια και 50 μέτρα πιο πέρα να ανεβαίνεις, να μπαίνεις μέσα και να βλέπεις 300 μικρά παιδάκια να δίνουν όλους το πάθος, να υδρώνουν, να μάχονται και το όνειρό τους είναι να γίνουν γιατροί, μαχητές, αθλητές, ποδοσφαιριστές και βλέπεις τα μάτια του ότι αναζητάνε ένα καλύτερο μέλλον. Οι ψυχές των παιδιών είναι αθώες και πολλές φορές δεν μπορούν να καταλάβουν τις δυσκολίες που περνούν οι γονείς τους για να τα μεγαλώσουν. Στις φαβέλες τα παιδιά γνωρίζουν από μικρή ηλικία ότι οι πιθανότεροι δρόμοι που μπορούν να πάρουν είναι δύο. Ή να βρουν τρόπο διαφυγής για μια καλύτερη ζωή μέσω ενός αθλήματος, ή να εισχωρήσουν μέσα σε μια συμμορία για να μπορέσουν να βγάλουν λεφτά. Τελειώσαμε από την προπόνηση και αυτό που χρειαζόμαστε όσο τίποτα ήταν μία παγωμένη μπύρα και λίγο διασκέδαση στα στενά της Λάπα. Στη συγκεκριμένη περίοδο το Ρίο δεν είχε αυστηρά μέτρα κατά του κορονοϊού και ο κόσμος ήταν στους δρόμους και διασκέδαζε. Μας είχε λείψει τόσο πολύ να διασκεδάσουμε λίγο. Θέλαμε να ακούσουμε σάμπα όσο τίποτα. Ο δρόμος προς την επιστροφή μετά από κάποιες ώρες χαλάρωσης μας επιφύλασε μία μικρή έκπληξη. Αυτό τα παιδιά, φάγαμε και το πέσιμο από την αστυνομία, μας ψάξαν τα πράγματα, είμαστε καθαροί, δεν βρήκανε τίποτα. Ψαχτήρι τα πράγματα του Κατσινόπουλου. Τι άλλο θα συμβεί. Μια πολύ όμορφη μέρα μόλις έκλεισε.
Fiscal da Zona Sul, mano. Tamo junto. Λοιπόν, έχουμε κλείσει ένα ραντεβού με μια συμμορία. Ο άνθρωπος θα μας πάει. Μας έχει πει να μην βγάλουμε κάμερες, να μην γράψουμε τίποτα μέχρι να συνεχθούμε μαζί του να μιλήσουμε. Οπότε από εδώ και πέρα κλείνουν οι κάμερες και θα ανοίξουν προφανώς σε ένα δωμάτιο. Σε περίπτωση που βλέπετε αυτό το μήνυμα και κάτι δεν έχει πάει καλά, θέλω να πω σε όλους ότι χάρηκα πολύ, ήταν τιμή μου. Καλή τύχη. Και όπως κάθε φορά, έτσι και τώρα δεν υπήρχε περίπτωση να μην γράψουμε έστω και κρυφά τη διαδρομή. Για πανενδεχόμενο έτοιμος, σαν να ξανά γίνα έφηβος. Σαν εθισμός ανεξέλεγκτος, σαν να ταινίζω τη θάλασσα ανέμελος. Διεκδικώ και κερδίζω τη φιλονικία σαν Κέρβερος. Όσους παίρνουν τη διχόνια, λες και δίνουν το μήλο της έριδος. Στο μονοπάτι της νίκης, θα έρθει η ώρα να βρεις που ανήκεις. Δεν θα βρεις τη χαρά στα λεφτά, οπότε σταμάτα να γίνεσαι τσίπης. Να έχεις το νου σου για να μην υπάρχουν στιγμές που μου λείπεις. Όσο αλήτευες ήταν καλά, μα μέσα τη βγάζεις ξενύχτης. Μη μιλάς αν δεν σκέφτεσαι, να αντιδράς μην ανέχεσαι. Μη λες ότι τύχη σου σέχεσαι, προετοιμάσου μην εύχεσαι. Όσα δεν λέει το στόμα σου, τα κατάλαβα με μια ματιά μου. Θα τα αφήσω εδώ σαν του ραπ το Θεό, κι ας μην είναι λεπτή η σκιά μου. Κάνε το refill πρωτού στερέψεις, μη μας δίνεις άλλες υποσχέσεις. Σε πόσα λάθη να υποπέσεις. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Χωρίς εικασίες και λάθος σκέψεις. Βρες τον τρόπο να το σιγουρέψεις. Δεν χωράνε άλλες υποθέσεις. Κάτι σαν το φάκελό μου. Μπήκα κι εγώ στο χορό. Πλέον μαζί σας κάτι με δένει. Οι δικοί μου λες κι ήταν βαλτοί. Με οραματίζονται για καλλιτέχνη. Φοράν πανοπλία απέναντι σ' όσους προσβάλλουν την τέχνη. Μ' ακούν σαν επαγγελματία. Όσο σε βλέπουν σαν ερασιτέχνη. Απ' το πιο ψηλό βράχο βουτιά στο κενό. Ή κάτι ούσα γραφτεί. Άλλοι απ' το ταβάνι στο πάτωμα κι άλλοι απ' το πάτωμα στην οροφή. Αφήνουμε τα μηχανάκια και συνεχίζουμε με τα πόδια ακόμα βαθύτερα στη φαβέλα, όπου μας περιμένουν σε μια καλύβα δύο μέλη από συμμορία. Προσπαθήστε λίγο να είμαστε full συγκεντρωμένοι για να ό,τι λέω ρε παιδί μου να προσπαθούμε να το κάνουμε να είμαστε όλοι focus και είναι με τη μία. First of all, I'm very thankful that they accept me in their house and we talk about the lifestyle in favelas in Brazil. Yeah, it's okay? Okay. What is the name of his gang? Where they belong? Ele pode perguntar o nome do gang de vocês? Facção de vocês? Rapaz, eu não sou de nenhuma facção, não. No, they don't want to say the name. Okay, just whatever you want to say. It's okay for me. How is the lifestyle of a gang member in Brazil? You know, do they have problem with police or do they have problem with other gangs? Não, aqui ninguém tem problema com ninguém, não. Só mostra nosso respeito para todo mundo. Nós quanto a nossa humildade já era, entendeu? Nós sai que nós não confiamos nesse safado não, entendeu, mano? The problem is they say they don't like the police. So when the police come here, they try to go like normal people out. So that is why we came in here. It's not easy. So it's not easy. The police came here inside because always someone on the borders in the beginning of the city. Did you been any time in prison? Quer saber se você já foi preso? Já fui preso. How many years? Passei 15 anos preso. 15 years you were in there. 15 years? How old is he? How old is he? How old is he? Quantos anos tu tem? Tenho 34. 34. 34? For the half of his life he was in prison. What he has done? Qual foi o motivo que você foi preso? Eu fui preso por tráfico de droga. Drugs. Drugs? Did he have family or kids? É o meu filho e a família dele, mano. You have one son and family. One son and family? What is his opinion about the kids in favela? What he think? Because we see a lot of kids that they try to go in the gangs, you know, go inside the gangs and they try to sell drugs and everything. What is his opinion? They get it with them? O que eu quero pro meu filho é o melhor, né, mano? A gente nunca quer o pior pro nosso filho, né, mano?
Sempre que ele estude, esteja uma vida firmeza, não uma vida que nem eu tive, que minha vida não foi fácil. Are you sure that he has a lot of tattoos? Isso aqui, ó. Um palhaço. He's Joker. Yeah, Joker nobody likes. Joker, the policeman like it. The policemen, they don't like Joker. Really? Did he have any scar from a battle or fight or with another gang or... Ferimento eu não tenho no meu corpo não, só um tiro na minha cabeça que eu peguei dos polícia, mas... He don't have no scar on his body, but he have a shot on his head from the police. Shot? Yes. Like a bullet? Yes. Can I see? Can I pode só assim, só mostrar onde é, não precisa tirar a chapéu. Ele quis... Eu vi a portaria. Presta mostra a What happened to him? Gunshot, 12. Gunshot? Yeah. From police or gang war? Yeah, from the other gangs. From the other gangs? Yes. Obrigado. That is a good sign for, you know, for a gangster. You know, it's like, that's crazy. I read somewhere in the news that the president of Brazil, she began a war between the government and the gangs, favelas, everywhere. Mano, na minha visão, mano, esse cara aí não tem como ele bater de frente com nós não, mano. Se ele bater de frente, ele se bronqueia. Στις φαβέλες της Βραζιλίας, ο πόλεμος μεταξύ συμμοριών και της αστυνομίας δεν έχει διαπραγματεύσεις. Δεν υπάρχει ειρήνη. Επιβιώνει ο πιο σκληρός. Και κάπου στη μέση, οι άνθρωποι επιδεινούν το δικό τους αγώνα με κάθε τρόπο για να γλιτώσουν τα παιδιά τους από την εγκληματικότητα. Τα σημάδια στο σώμα τους έχουν δύο ιστορίες. Η μία γράφεται με πολύ κόπο και υδρότα για μια καλύτερη ζωή, και η άλλη μέσα στην παρανομία και τα ναρκωτικά. Ξεκινώντας να γράφω το Into the Skin, είχα στο μυαλό μου να κάνω κάτι που θα έμενε χαραγμένο για πάντα στις ψυχές των ανθρώπων που θα το έβλεπαν. Σε μια πολύ δύσκολη στιγμή του πλανήτη και μια πανδημία να θερίζει την υγεία και την οικονομία των ανθρώπων, η ιδέα άρχισε να ξεθοριάζει και να απομακρύνεται. Φάνταζε ένας μικρός άθλος και οι δυσκολίες μεγάλωναν. Δεν το βάλαμε κάτω ποτέ και δεν το παρατήσαμε. Βάλαμε στις αποσκευές μας όσο περίσσιο θάρρος είχαμε και πήραμε ένα τεράστιο ρίσκο. Διάλεξα να κάνω αυτό το project με ανθρώπους που γνώριζα ότι θα ήταν δίπλα μου στα δύσκολα και δεν θα το παρατούσαν. Ξεκινήσαμε την περιπέτειά μας και σε κάθε ιστορία που ακούσαμε, κάθε άνθρωπο που γνωρίσαμε, κάθε μέρος που επισκεφθήκαμε, άφησε πάνω μας το σημάδι του ανεξίτηλο. Εξερευνώντας τις ιστορίες πίσω από τα σημάδια και προσπαθώντας να τις ανακαλύψουμε, καταλήξαμε να χαράξουμε πάνω μας το καλύτερο σημάδι. Αυτό της ανάμνησης. Το χαράξαμε στο μυαλό μας και το γράψαμε στις κάμερές μας για να ταξιδέψετε κι εσείς μαζί. Σας διηγηθήκαμε τις ιστορίες όπως ακριβώς τις ακούσαμε. Γίναμε ένα με τους ανθρώπους για να μπορέσουμε να τους καταλάβουμε. Για να μπορέσουμε να τους ακούσουμε. Και όχι με τα αυτιά, αλλά με την καρδιά.